κάτσε εδώ. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι με συγκίνησες πολύ με το δωράκι που μου έκανες και ασέλιμες από εδώ. Είναι πολύ όμορφο το κουκλάκι που μου πήρες. Είναι πολύ γλυκούλικο. Λείπεις πολύ, αν και δεν μου λέει πολλά ημέρα, εμένα η σημερινή, το Αγίου Βαλεντίνου, γενικότερα. Πιστεύω ότι όταν ενδιαφέρεσαι για κάποιον, το δείχνεις συνεχώς. Αλλά εδώ μέσα με ενοχλεί λίγο περισσότερο που λείπεις, γιατί λείπεις. Λείπεις από το σπίτι. Μου έγραψες και ένα γράμμα που λες, μαζί με το αρκουδάκι, που λες το πιο γλυκό μπουρεκάκι που ξέρει να δίνει, να αισθάνεται, να συνθέεται και να με φέρνει όλο και πιο κοντά του. Περιμένω με ανυπομονησία να τρέξω και πάλι στην αγκαλιά σου και να νιώσουμε όσα δεν μας άφησε ο λίγος χρόνος μέχρι τώρα. Θα είμαι σύντομα κοντά σου, όπως μου υποσχέθηκες και εσύ, με πολύ αγάπη, το νερτζάκι σου. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό, αλήθεια, θα το βάλω εδώ να καθίσει. Σου πήρα κι εγώ και ένα δωράκι και ας έλειπες. Βασικά αυτό δεν είναι απλά ένα δωράκι. Είναι μια γατούλα, όπως και το βίντεο κλιπ σου που έχεις γυρίσει, το γάτα. Είσαι εσύ βασικά, είναι σαν να μην έχεις φύγει, το έχω βαφτίσει Energy. Οπότε θέλω να σου πω ότι μου λείπεις πολύ. Θα νιώθω ότι σε έχω κοντά μου εδώ με το κουκλάκι μέχρι να γυρίσεις. Αυτό εδώ το κουκλάκι που είσαι εσύ, κοίτα, κοίτα πόσο χαροπό είναι, κοίτα. Με νευριάζει και με ενοχλεί πολύ που σε έχουν διώξει από το σπίτι και δεν είσαι εδώ. Πιστεύω θα γυρίσεις όμως σύντομα. Μέχρι τότε θα είσαι μαζί μου, με αυτό το κουκλάκι μαζί εδώ. Και να ξέρεις ότι σε περιμένω. Να συνεχίσουμε επιτέλους αυτό που αφήσαμε, που δεν έχουμε καταφέρει να συνεχίσουμε για λόγους που όλοι ξέρουμε. Γιατί απλά δεν μας αφήνουν να κάτσουμε λίγο εδώ μαζί στο σπίτι. Αυτό, φιλάκια. Δεν χρειαζόμαστε άλλο χρόνο. Στο κάτω-κάτω στο κουκλάκι μιλάγα. Είσαι εδώ, δεν έχεις φύγει ποτέ, να το ξέρεις. Πάμε. Πάμε, μωρά μου.